συμμετέχουμε κι εμείς σε αυτόν τον αγώνα που φέρνει στην επιφάνεια τα όσα συμβαίνουν στη σκοτεινή πλευρά της Αττικής, στην πίσω πλευρά της βιτρίνας της ανάπτυξης, στην περιοχή με τη μεγαλύτερη βιομηχανική ρήπανση. Σε μια περιοχή επιβαρημένη με τη χωματερή, που χρόνια τώρα εκπέμπει καρκινογόνες ουσίες, σε μια περιοχή με πάνω από 30 ρηπογόνες βιομηχανίες τύπου Σεβέζο, με την ελάχιστη αναλογία πρασίνο ανακάτοικο, και παρόλα αυτά η περιοχή που επιλέγεται για ακόμα περισσότερες περιβαλλοντικές επιβαρύνσεις, όπως ο σχεδιαζόμενος αγωγός που θα μεταφέρει πετρέλαιο από τα δηληστήρια Ασπροπύργου στα δηληστήρια Ελευσίνας, καθώς και τις μονάδες επεξεργασίας και αποθήκευσης LNG που σχεδιάζονται στην ευρύτερη περιοχή. Η ΑΛΦΑΙΜΕ Δυτικής Αττικής είναι το σωματείο που καλύπτει όλους τους καθηγητές που εργάζονται στην ευρύτερη περιοχή του Θριασίου. Τον Ασπρόπυργο, την Ελευσίνα, αλλά και τις περιοχές της Μάνδρας και Ιδηλίας, τα Μέγαρα και την Πέραμο. Παλεύουμε ενάντια στη λογική που θέλει τη Δυτική Αττική να βιώνει μια τεράστια περιβαλλοντική υποβάθμιση και ταυτόχρονα αυτή να πηγαίνει μαζί με τις μεγάλες ταξικές διακρίσεις, που με την Τράπεζα Θεμάτων και την ελάχιστη βάση εισαγωγής αποκλείει τα παιδιά της από τα πανεπιστήμια. Παλεύει ενάντια στα ιδιωτικά πανεπιστήμια που θέλει η κυβέρνηση να επιτρέψει την ίδρυσή τους, που θα μοιράσουν τα πτυχία στους γόνους των πλουσίων, αλλά θα εμποδίζει την πρόσβαση στη μόρφωση στα παιδιά των φτωχών οικογενειών. Απευθυνόμαστε σε εσάς που είσαστε μέσα στο Δημαρχείο, κύριοι του Περιφερειακού Συμβουλίου. Δηλώνουμε ότι δεν ανεχόμαστε τα σχολεία του Ασπροπύργου να ακολουθούν πιστά το παράδειγμα της υποβάθμισης και της ταξικής μεροληψίας. Δεν δεχόμαστε σχολεία με αίθουσες προκάτ, με στιβαγμένα τα παιδιά, με μεγάλες ελλείψεις στην υποδομή, όπως δεν δεχόμαστε τους κινδύνους από ένα μεγάλο περιβαλλοντικό ατύχημα που γίνεται ολοένα και πιο πιθανό με τα κυβερνητικά σχέδια. Γιατί, όπως αδιαφορείτε για τις ζωές των κατοίκων, επειδή προκρίνεται τα κέρδη των μεγαλοκαρχαριών, έτσι οι κυβερνήσεις διαχρονικά αδιαφορούν για την παιδεία, γιατί ενδιαφέρονται μόνο για τη λειτουργία της υπέρ των επιχειρήσεων και της ελευθερίας της αγοράς. Εμείς με τον λαό θα συνεχίσουμε να παλεύουμε ενάντια στην ιδιωτικοποίηση της παιδείας για να έχουν πρόσβαση όλα τα παιδιά στη μόρφωση. Ενάντια στην αξιολόγηση που κατηγοριοποιεί τα σχολεία και τους εκπαιδευτικούς. Για αύξηση των δαπανών στην παιδεία και για σχολεία και υποδομές που αξίζουν στον εργαζόμενο λαό και στα παιδιά του. Να είστε σίγουροι ότι θα μας βρίσκετε μπροστά σας, τα σχέδιά σας δεν θα περάσουν. Θα τα μπλοκάρουμε γιατί αγωνιζόμαστε και έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας. Σήμερα κάνουμε ένα πρώτο βήμα. Θα συνεχίσουμε μέχρι να νικήσουμε.